να σου δείξω ένα κόλπο που θα κερδίσει το game. Ναι. Λοιπόν, όποιος προλάβει από τώρα /hub. Κέρδισα. Γιατί το έκανες αυτό? Δεν ξέρω. Και γεια σας παιδιά, εδώ Gamer και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Egg Wars. Είμαστε μαζί με τον First Wolf. Γεια. Και λοιπόν, έχω να συζητήσω διάφορα topics, εντάξει τέλος πάντων, Και το πρώτο είναι ότι καινούργια thumbnails από τον First Wolf. Απ' τη λαϊκή. Από το First Wolf, καινούργιο designer είναι, και αυτό ήταν το Skype. Και τέλος πάντων... Άμα θέλετε ένα... Καλά, μην φανταστείτε και τα καλύτερα thumbnails, αλλά τέλος πάντων, καλά είναι. Από το μηδενικό καλύτερα είναι. Ναι. Λοιπόν, το link για το κανάλι θα είναι στο description. Όσοι θέλετε να πάτε, κάνει ωραία βίντεο. Να κάνετε dislike εκεί πέρα. Όχι ρε, like. Κάνει ωραία βίντεο, με βοήθησε πάρα πολύ σε όλα, τι είσαι χαμάτος. Και ναι, link κάτω στο description. Ξαναρχίζουν τα live streams. Καλά, ποιος σχέστηκε εσένα? Μετά, για μετά έλεγε εσείς πως μιλάμε. Λάκα. Anyway. Παίζουμε στον playskybattle.net. Centric. Ναι, λογικά το... Τέλος πάντων, πώς Το λέγεται? description θα έχει Ναι, description. στο description θα έχει την IP, άμα θυμηθώ. Να πάτε να το χακάρετε. Στο καλοκαίρι μέσα θα υπάρχουν διάφορα βίντεο μάλλον. Με facecam. Και με facecam, ναι. Ωραία, δηλαδή. Εσύ θα έχεις facecam στο κανάλι σου? Ναι, στα lives. Στα lives. Λογικά θα κάνω συνεργατικό βίντεο με το The Jukes on You. Χρησιμοποιώ το pack του Γιανούμπα, όπως βλέπετε. Α, καλά, εντάξει. Καλά όμως ρε φίλε. Καλά. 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 Αλλά σε λίγο αρχίζει η δράση. Ναι. Θα φορέσουμε όλοι καλά ρούχα. Θα πάμε σε βάφτιση. Ο Αλέξης είναι βλάκας άμα το βλέπει το βίντεο. Και θα το βλέπει σίγουρα. Γιατί άμα δεν το δει θα του σπάσει το ξύλο. Πες μου τι θα κάνεις ρεκ και τόσο ώρα και μιλάμε Όχι, κάνω ρε. Μην με ρωτήσετε γιατί παίζει σε cracked server, αλλά δεν έχει ακόμα... Ο γύφτος ο First Wolf Premium. Τώρα θα δεις εδώ πέρα μόλις πάρω το Premium. Θα βλέπεις κάθε μέρα βίντεο ρε. Θα γίνει καμός, θα γίνει το καμός λέω. Με κυνηγάνε κάτι γύφτη. Ρε η άλλη πώς... Άντε μια κοίτα τι θα πάθει... Πάνε η Red. Ωραίος, αλήθεια? Δεν ξέρω. Όχι. Ρε φίλε, έχω 9 διαμάντια. Μπράβο, εγώ έχω 50 gold. Έξω τα μπλόκια για μια βάση και... Όντως. Ναι. Μείνε μόνο MC2. Τώρα θα δεις. Ωραία, έλα όποτε μπορείς. Όποτε θες βασικά, όχι όποτε μπορείς. Εγώ θέλω sponsors. Μετά θα πεις Ελλάδα, γύφτη και η Ελλάδα. Γύφτη, όλοι γύφτη. Και εσύ Έλληνας είσαι? Ένα ίντερνετ. Γιατί εσύ είσαι Τούρκος ρε. Όχι, και εγώ Έλληνας είμαι. Δεν είμαστε ρατσιστές, να ξέρετε. Ναι, καθόλου. Θέλω και γράφουν κάτω, φέρος Wolf είναι ρατσιστής. Άμα βλέπει κανένας γύφτος. Ρε φίλε, άμα βλέπει κανένας γύφτος, είναι πολύ γύφτος. Όχι, πλάκα. Ρε φίλε, είναι πολύ όμορφο το πάκι του Γιανούμπα. Και εσύ πολύ όμορφος είσαι. Ευχαριστώ. Sorry που βρίζω τελευταία τόσο πολύ, αλλά δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι να δείσω. Απλώς είσαι ο χαρακτήρας σου, τίποτα άλλο. Ναι, όντως. Δεν θέλω να μην είμαι ο χαρακτήρας μου στο YouTube. Θέλω να είμαι ο χαρακτήρας μου. Πού είσαι? Στο κίτρινο. Ναι, ήρθα. Όντως. Όχι. Μα. Λοιπόν, εγώ είμαι full iron και diamond sword και bow. Μένα μου μυρίζει κέτσαπ. Ο καθένας με τον πόνο του ρε φίλε, ο καθένας με τον πόνο του. Νάτος και ο πόνος. Νάτος και ο πόνος. Τι νάτος και ο πόνος? Δες μια τι γράφει chat. Αλήθεια λες τώρα. Λοιπόν, αυτό το βίντεο είναι κατάλληλο για ενηλίκους. Και φάση ούτε καν είμαι μεγάλος. Λοιπόν, το καλοκαίρι έχω καλύτερη γραμμή, έχω καλύτερη σύνδεση στο... Αφού εκεί θα πάω
Και εκεί θα κάνω και live streams που θα τα σπάνε με καλή ποιότητα. Και δεν Είναι είσαι το chat. πρόβατο, πουλάει πρόβατο. Άγκας. Θα έχει πρόβατο στο background. Θα κάνει live και θα ακούγεται πρόβατο. Ωραία, έρχομαι να παλέψουμε. Εγώ είμαι στην ομάδα μου. Ωραία, έρχομαι. Πού είσαι ακριβώς? Στην μπλε ομάδα. Στην μπλε. Ναι. Όντως. Όντως. Καλά, άμα με πιάσεις. Ρε φίλε, βαριέμαι να έρθω. Ξέρεις κάτι. Ξέρεις. Λοιπόν, να σου δείξω ένα κόλπο πως κερδίζει το game. Ναι. Λοιπόν, όποιος προλάβει από τώρα slash hub. Κέρδισα. Γιατί το έκανες αυτό? Γιατί το έκανες αυτό? Κερδίσα. Τέλος πάντων, νίκησα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε like αν σας άρεσε. Ένα subscribe για να ενημερώσετε και το καινούριο βίντεο που ανεβαίνω στο κανάλι. Και αφήστε ένα comment κάτω. Ναι, κάτω. Πες ένα γεια. Με μαρκαδόρο. Πες ένα γεια. Γεια.